μπορώ να το κάνω με άλλο τρόπο να γυρίζει χωρίς να το κουνάω. Είμαι ο Ιάκωβος Αποστόλη και κάνω πειράματα επιστήμης. Αν θέλεις να βλέπεις βίντεο μου, μην χάνεις καθόλου χρόνο, αλλά κάνε τώρα like και εγγραφή. Μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο για να δεις τι θα μπορούσε να είχε ανακαλυφθεί 17 αιώνες νωρίτερα. Και να απαντήσεις και εσύ στα σχόλια που πιστεύεις ότι θα ήμασταν σήμερα τεχνολογικά. Αν το δούμε προσεκτικά, έχει νερό μέσα. Έτσι για να γυρίσει μόνο του πρέπει να δημιουργήσω ατμό, να το ζεστάνω. Άτμος και θέλω κίνηση που πάει το μυαλό μας, ατμοκίνηση. Άτμος βγαίνει όπως κοιτάτε εσείς προς τα αριστερά. Το δοχείο θα στρίψει από την άλλη μεριά προς τα δεξιά. Και αυτό συμβαίνει λόγω του τρίτου νόμου του Νεύτωνα, δράσης-αντίδρασης. Αντίθετες κατευθύνσεις για τις δυνάμεις. Η διάταξη έχει δύο ακροφύσια που έχουν μια πολύ μικρή τρύπα και κοιτάνε σε αντίθετες φορές. Μόλις ο άτομος βγαίνει με πίεση, οθείται όλο το σύστημα σε περιστροφική κίνηση. Αυτό που είδατε μόλις τώρα είναι η προσομοίωση της αιωλόσφαιρας του Ήρωνα από την Αλεξάνδρεια, την οποία την ανακάλυψε μόλις τον 1ο αιώνα μετά Χριστό. Είναι η πρώτη ατμομηχανή στον κόσμο. Ο ατμός έλμελε να αποτελέσει το καύσιμο που 17 αιώνες αργότερα θα κινήσει ολόκληρα οχήματα όπως πλοία. Οι ατμομηχανές λοιπόν μετά το 1700 που έχουμε και την ανακάλυψη του τροχού γίνονται τα βασικά μέσα κίνησης. Γιατί έπρεπε να περάσουν 17 αιώνες ενώ ξέραμε την αρχή της ατμοκίνησης από τον Ήρωνα τον Αλεξάνδρεια? Οι λόγοι μάλλον είναι περισσότερο ιστορικοί και κοινωνικοί για την περίοδο της εποχής. Είναι το φιλοσοφικό πρόσημο του Μεσαίωνα, είναι η κουλτούρα της τότε εποχής, το γεγονός ότι καλύπτονταν όλα με δούλους και με ζώα. Και τι είναι αυτό που συντηρούσε όλες αυτές τις τεχνολογικές πατέντες μόνο για θεατρικά θεάματα και για παιχνίδια και όχι στην βιομηχανική παραγωγή? Ίσως μια άλλη φιλοσοφική αντίληψη. Όπως και να έχει, η ολόσφαιρα του Ήρωνα ήταν ένα εκπληκτικό υπόδειγμα φυσικής για την εποχή του και θεωρείται ο πρόγονος της ατμοκίνησης. Υπάρχει άποψη ότι αν δεν υπήρχε αυτή η επιβράδυνση των τεχνολογικών και επιστημονικών ιδεών, ενδεχομένως να ήμασταν ακόμα και στον Άρη. Αν θεωρήσουμε ότι δεν υπήρχε αυτή η επιβράδυνση των τεχνολογικών και επιστημονικών ιδεών, αλλά ταυτόχρονα η ιστορία επαναλαμβάνονταν πιο γρήγορα με παρόμοιο τρόπο, θα φτάναμε τελικά στον Άρη? Ή θα είχαμε καταστρέψει τη φύση λόγω της κλιματικής κρίσης από τα ορυκτά καύσιμα που ακολούθησαν της ατμοκίνησης, δηλαδή με τις μηχανές εσωτερικής καύσης? Ένα ερώτημα για να το απαντήσετε στα σχόλια. Προτού μας δείξει τελικά το μέλλον την απάντησή του. Αν σας άρεσαν όλα αυτά, κάντε λοιπόν like και εγγραφή και γράψτε μου στα σχόλια για οτιδήποτε θέλετε να σχολιάσουμε μαζί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και ελπίζω να είστε όλοι καλά.